ότι οι κοινωνίες αυτές για τις οποίες συζητάμε, οι δυτικές κοινωνίες, οι σύγχρονες κοινωνίες, οι ανεπτυγμένες κοινωνίες, έχουν πετύχει πολλά παρά το γεγονός ότι κυριαρχεί η λογική του ανταγωνισμού και του κέρδους, διότι βασίζονται όλα τα βασικά επιτεύγματα, και αυτό είναι μια κουβέντα που αν θέλετε να κάνουμε, όλα τα βασικά επιτεύγματα βασίζονται πάνω στο γεγονός ότι οι άνθρωποι αναγκαστικά συνεργάζονται και αναγκαστικά δεν κοιτάνε μόνο τον εαυτό τους όταν κάνουν πράγματα σοβαρά, και πάνω σε αυτή τη λογική, τη δικιά μας λογική θα έλεγα εγώ, παρασιτεί, επικυριαρχεί και επιβάλλεται η λογική του ανταγωνισμού και του κέρδους. Άρα οι κοινωνίες μας, αν έχουν κάνει προόδους, είναι παρά το γεγονός ότι είναι κυρίαρχη αυτή η λογική. Για το λόγο ότι είναι κυρίαρχοι έχουν κοστίσει πάρα πολύ στο περιβάλλον και σε ανθρώπινο πόνο όλες οι επιτυχίες αυτών των κοινωνιών, και ο πυρήνας της προόδου και της επιτυχίας δεν είναι η λογική του ανταγωνισμού και του κέρδους, αλλά είναι η λογική της συνεργασίας, κατά τη γνώμη, τη δικιά μου, και σας λέω ότι δεν είναι μόνο δικιά μου. Τι λέει η λογική της συνεργασίας λοιπόν? Ότι οι άνθρωποι πρέπει να συνεργάζονται μεταξύ τους. Και γιατί η δημοκρατία? Τι είναι η δημοκρατία? Η δημοκρατία είναι ο τρόπος για να αποφασίζουμε μαζί. Είναι τρόπος, δεν είναι ένα πολιτικό σύστημα η δημοκρατία. Είναι τρόπος να ζούμε η δημοκρατία. Και γιατί να αποφασίζουμε όλοι μαζί? Πέρα από ότι είναι δίκαιο, πέρα από ότι είναι στοιχείο αξιοπρέπειας καθενός μας να μην αποφασίζει κανείς πράγματα που αφορούν τη ζωή του ερήμην του, εμείς μπορούμε να προσθέσουμε το γεγονός ότι μόνο έτσι μπορούν να προκύπτουν πραγματικά αποτελεσματικές πρακτικές και παραγωγικές διαδικασίες. Αν ζούμε σε μια εποχή που έχει σοβαρά στοιχεία παρακμής και σύψης, και δεν αναφέρομαι μόνο στην Ελλάδα, αναφέρομαι στο παγκόσμιο στερέωμα, δείτε τι γίνεται, περιβαλλοντικές διαστάσεις της κρίσης, διατροφικές διαταραχές, στην διατροφική αλυσίδα, μια σειρά πράγματα δεν τα κάνουμε καλά, δείτε πώς εκτρέφουμε ζώα κτλ. Έτσι, το οποίο είναι μια αθλιότητα. Ωραία. Αν κάπου όλα αυτά έχουν στραβώσει από το γεγονός ότι οι άνθρωποι που αποφασίζουν είναι λίγοι, οι άνθρωποι που ξέρουν μπλοκάρονται ή υποδιαιτούνται, οι άνθρωποι που θα έπρεπε να είναι κομμάτι των αποφάσεων για το πώς θα κάνουμε τα πράγματα αποκλείονται, και άρα η δημοκρατία δεν είναι μόνο σωστό γιατί είναι δίκαιο, είναι σωστό γιατί οδηγούμαστε σε μια κοινωνία παρακμής, όσο δεν οι άνθρωποι που παράγουν και ξέρουν τα θέματα δεν είναι αυτοί που αποφασίζουν. Ωραία. Και άρα το επιχείρημά μας δεν είναι μόνο ένα επιχείρημα δικαιοσύνης, αλλά είναι και επιχείρημα ότι πάτε τις κοινωνίες στο φούντο, τις φουντάρετε, και άρα το αίτημα το δικό μας δεν είναι μόνο να νικήσουμε τους αντιπάλους μας, όπως έλεγα πριν, αλλά να αντιμετωπίσουμε και αυτό το πρόβλημα. Δηλαδή το πώς θα αρχίσει η κοινωνία να λειτουργεί διαφορετικά, πιο αποτελεσματικά, πιο βιώσιμα, δηλαδή να μπορεί να είναι σε καλή σχέση με το περιβάλλον της και τον πλανήτη, διότι αλλιώς κάνουμε απλώς μία τρύπα στο νερό, για να μην πω ότι διανύουμε μια περίοδο στην οποία κινδυνεύουμε σοβαρά, πολύ πιο συνολικά από ό,τι φαίνεται σε πρώτο χρόνο. Άρα αν αυτές οι δύο λογικές υπάρχουν στην κοινωνία, και θα μπορούσε κάποιος να πει ότι υπάρχουν στην κοινωνία διότι σχετίζονται με πράγματα που έχουν οι άνθρωποι ούτως ή άλλως στον τρόπο με τον οποίο κάνουν τα πράγματα, διότι και ανταγωνισμός υπάρχει και συνεργασία υπάρχει. Η μάχη και η δουλειά της κάθε πολιτικής δύναμης που ταυτίζει το πεπρωμένο της με μία από αυτές τις λογικές είναι να την διευρύνει μες στην κοινωνία και να τη συρρυκνώσει την άλλη. Θα μπορούσαμε έτσι να διαβάσουμε όλη την φιλελεύθερη αντεπίθεση από το 70 και μετά ως μια προσπάθεια διεύρυνσης μέσα στις κοινωνίες που μεταπολεμικά ή μεταδικτατορικά στον νότο της Ευρώπης η λογική της συνεργασίας και της δημοκρατίας είχε αποκτήσει κάποιο έρισμα μέσα από αγώνες, θυσίες, επαναλαμβάνω, δεν γίνονται αυτά από μόνα τους, ούτε επειδή κάποιος τα χαρίζει. Είχαμε περισσότερη πρόσβαση στις αποφάσεις, είχαμε μεγαλύτερο μέρισμα από τον πλούτο που παραγόταν, πήγαινε στις λαϊκές τάξεις και στον κόσμο. Γίνεται τα τελευταίες δεκαετίες και μέσα στο μνημόνιο ακόμα πιο εντατικά, μια διαδικασία μείωσης, συρρίκνωσης της μίας λογικής και διεύρυνσης της άλλης. Πώς μπορούμε να διαβάσουμε όλες τις επιλογές που γίνονται? Μπορούμε να τις διαβάσουμε σαν επιλογές που λένε το εξής. Κοιτάξτε να δείτε, τα πράγματα είναι κρίσιμα. Θα εξηγήσω προς το τέλος τι εννοούν όταν είναι κρίσιμα γεωπολιτικά, ανταγωνισμοί στο σύνολο του πλανήτη κτλ. Τα πράγματα είναι κρίσιμα.
Το πρόβλημα της κοινωνίας, λέει ο αντίπαλος, είναι ότι πολλοί συζητάμε και πολλοί συμμετέχουν στις αποφάσεις. Προσέξτε πώς το λένε, δεν το λένε ακριβώς έτσι. Λένε ότι οι πολιτικοί δεν μπορούν να χειριστούν τις καταστάσεις τις κρίσιμες γιατί φοβούνται το πολιτικό κόστος, δηλαδή τη γνώμη των πολιτών για το τι κάνουν. Ωραία. Και άρα χρειαζόμαστε μία θέσμηση και πρόσωπα, αλλά και θέσμηση, η οποία να μην μπορεί να μολυνθεί από την πίεση και τη γνώμη των πολιτών. Αυτοί δεν λένε των πολιτών, δεν είναι των συντεχνιών, των συμφερόντων, στην κοινωνία κτλ. Των κατεστημένων κτλ. Ωραία. Αλλά αυτό γίνεται. Τι γίνεται, κάτι το οποίο δεν είναι πρωτόγνωρο. Η ανθρωπότητα δυστυχώς έχει υπορροφηθεί στο μεγαλύτερο κομμάτι της ιστορίας της με τέτοια λογική, δηλαδή τις αποφάσεις της κρίσιμες στα χέρια λίγων. Των οικονομικά ισχυρών, των πολιτικών τους εκπροσώπων, στα χέρια λίγων. Αυτό είναι μια διαδικασία που λέει συρρίκνωση της δικιάς μας λογικής. Που λέμε όχι, οι αποφάσεις στα χέρια των περισσότερων. Και για τους λόγους που σας είπα πριν, που δεν είναι μόνο δικαιοσύνη, αλλά είναι και λόγοι για να μην παρακμάζει την κοινωνία. Επίσης, τι άλλο λέει ο αντίπαλος, και η λογική του λέει ότι οι άνθρωποι δεν χρειάζεται όντως να συζητάνε, διότι ο βέλτιστος τρόπος για να παίρνουν αποφάσεις είναι ο ανταγωνισμός. Άρα, για ποιο λόγο να υπάρχουν συλλογικότητες, για ποιο λόγο να υπάρχουν δημοκρατικές διαδικασίες, είναι χρονοβόρες, είναι άκυρες, γιατί μπαίνουν κριτήρια που δεν σχετίζονται με το κέρδος και το μόνο κριτήριο που θα πρέπει να υπάρχει στον τρόπο που παίρνονται οι αποφάσεις είναι το ατομικό ή το επιχειρηματικό κέρδος, και άρα είναι συστηματικός και συνεπής ο αντίπαλος όταν χτυπάει διαρκώς αυτό το κομμάτι. Που, επαναλαμβάνω, το βάζω δίπλα στο κομμάτι και της αναδιανομής. Διότι πολλές φορές, και εδώ να το πω γιατί έχει ενδιαφέρον, πολλές φορές τι λέμε, εντάξει μωρέ με τα ζητήματα δημοκρατίας, αλλά ο κόσμος δεν έχει να φάει. Ξεχνάμε ή δεν πιάνουμε το γεγονός ότι ο κόσμος δεν έχει να φάει ακριβώς επειδή οι αποφάσεις φεύγουν από τα χέρια του. Διότι όταν δεν μπορείς να έχεις λόγο για τον προϋπολογισμό του κράτους, δεν έχεις λόγο για το πώς θα πάνε οι πόροι από εδώ και από εκεί. Και άρα προφανώς δεν θα πάνε οι πόροι προς εκεί που είναι οι ανάγκες των πολλών. Άρα λοιπόν το μοντέλο που προσπαθεί κάπως να φτιάξει μια εικόνα που να μας καθοδηγήσει και στο τι θέλουμε να κάνουμε εμείς, είναι ένα μοντέλο ότι υπάρχουν δύο λογικές αντίπαλες για τον τρόπο με τον οποίο πρέπει να γίνουν τα ίδια πράγματα, γι' αυτό είναι αντίπαλες. Δεν λέμε εμείς, ούτε οι αντίπαλοι μας, ότι η δικιά μας λογική είναι μόνο για κάποια, η δικιά τους λογική είναι καλή για κάποια άλλα. Οι αντίπαλοι μας λένε ότι η δικιά τους λογική είναι καλή για όλα και εμείς λέμε ότι η δικιά μας λογική είναι καλή για όλα. Άρα υπάρχει σύγκρουση ανειρήνευτη και δύσκολα παντρεύσιμη, έτσι, να συνυπάρχει. Η συνύπαρξη ήταν πάντοτε συγκρουσιακή και στη διαδικασία της συρρίκνωσης και της διεύρυνσης. Άρα η λογική της διεύρυνσης και της συρρίκνωσης των δύο λογικών μέσα στην κοινωνία εξηγεί την τακτική του αντιπάλου, καταλαβαίνουμε τι κάνει, εμφανίζει τη δική μας υπαρκτή, την οποία τη θεωρώ εγώ καθοριστικό. Γιατί πολλές φορές σου λέει άλλος, εντάξει, αλλά πώς αλλιώς μπορεί να γίνουν τα πράγματα. Του πεις τι πώς αλλιώς, έτσι πώς το κάνεις στο σπίτι σου για να δώσεις στο παιδί σου τη δυνατότητα να κοιμηθεί στο δωμάτιό του, κάνεις κάποια συνδιαλλαγή. Θα μου πεις μικρό, αλλά υπάρχουν τα στοιχεία του τρόπου με τον οποίο εμείς θέλουμε να οργανωθεί κεντρικά και συνολικά η κοινωνία, υπάρχουν ήδη και τα κάνουν οι άνθρωποι στη ζωή τους. Αυτό που χρειάζεται είναι η διεύρυνση του πράγματος και η κατάληψη θεσμικών και κοινωνικών θέσεων, ώστε αυτά να γίνουν ολοένα πιο κυρία. Και επίσης μας λύνει και ένα άλλο πρόβλημα που πολλές φορές μας λύνει. Βοηθάει στο να σκεφτούμε καλύτερα αυτό που πολλές φορές είναι και στις δικές μας γραμμές ερώτημα. Τι κάνουμε, μετασχηματίζουμε την κοινωνία ή αντιμετωπίζουμε τα πολύ μεγάλα της προβλήματα και μετά βλέπουμε για τον μετασχηματισμό, ως εάν να μπορείς να αντιμετωπίσεις τα μεγάλα προβλήματα με άλλη λογική ή με άλλον τρόπο από το δικό σου. Εάν ισχύει και αν ευσταθεί αυτή ο τρόπος παρουσίασης των πραγμάτων, βελτίωση στη ζωή των ανθρώπων, μπορούμε να κάνουμε εμείς, ακριβώς επειδή θέλουμε τα πράγματα να γίνονται με έναν διαφορετικό τρόπο και από την πρώτη στιγμή θα κοιτάμε να τα μετασχηματίσουμε προς αυτήν την κατεύθυνση. Και όχι επειδή είμαστε μάγοι και χωρίς να αλλάξει ο τρόπος με τον οποίο λειτουργούν τα πράγματα, θα μπορέσουμε να λύσουμε προβλήματα. Να πω μόνο ένα στοιχείο για την ανθρωπιστική κρίση, για παράδειγμα. Ο αντίπαλος απαγορεύει στον εαυτό του και στην κοινωνία να θέλει την αντιμετώπιση της ανθρωπιστικής κρίσης με άμεσες παρεμβάσεις. Δηλαδή ότι τώρα ό,τι λεφτά έχουμε, ό,τι πόρους διαθέτουμε, ό,τι δυνάμεις διαθέτουμε στην αντιμετώπιση
της ανθρωπιστικής κρίσης. Γιατί το κάνει αυτό ο αντίπαλος? Διότι αν το έκανε αυτό θα παραβίαζε τη λογική του, σύμφωνα με την οποία το μόνο κριτήριο που μπορεί να οδηγήσει την κοινωνία μπροστά και να αντιμετωπίσει κατά αυτούς και την ανθρωπιστική κρίση είναι το επιχειρηματικό κέρδος. Τι λέει ο αντίπαλος? Λέει όχι άμεσες παρεμβάσεις για την ενεργειακή κρίση, αλλά διαμόρφωση ενός καλού επενδυτικού περιβάλλοντος, δηλαδή κανένα δικαίωμα σε εμάς, καμία δυνατότητα παρέμβασης και πρόσβαση σε αποφάσεις, όλα στους οικονομικά ισχυρούς, ώστε να υπάρξει ανάπτυξη και από τα ψίχουλα που θα πέφτουν από τις τσέπες γιατί είναι γεμάτες, θα αντιμετωπιστεί η ανθρωπιστική κρίση ή το πρόβλημα της ανεργίας. Απαγορεύεται κάποια άλλη άμεση ενέργεια. Γιατί προσέξτε, μια άμεση ενέργεια που θα έλεγε ότι εγώ για το επόμενο διάστημα θεωρώ πιο κρίσιμο από το να χτίζουν διάφοροι με υπερκοστολογημένους τρόπους διάφορα δημόσια έργα που μπορεί να μην είναι τόσο κρίσιμα όταν μια κοινωνία καταραίει, αυτό θα σήμαινε η απώλεια για κάποιους, έτσι. Και άρα αυτό δεν το μπορεί να το κάνει ο αντίπαλος. Γι' αυτό, ας πούμε, για παράδειγμα, εμείς μπορούμε να το κάνουμε και γι' αυτό η επιλογή αντιμετώπισης της ανθρωπιστικής κρίσης με άμεσο τρόπο και της ανεργίας με άμεσο τρόπο ως προτεραιότητα είναι μια αλλαγή λογικής και ένας μετασχηματισμός σε σχέση με το τι κάνουν οι αντίπαλοι μας. Και αν θέλετε, αυτός είναι και ο λόγος που μας βρίζουν από το πρωί μέχρι το βράδυ και μας δωρούν, διότι δεν δεχόμαστε αυτή την ιεραρχία προτεραιοτήτων. Ότι πρώτα το επιχειρηματικό κέρδος και έπονται όλα τα άλλα και προσπαθούμε και λέμε ότι όχι, εμείς το πάμε ανάποδα. Θεωρούμε ότι πρωτεύουσα σημασία είναι η αξιοπρέπεια των πολιτών και η δυνατότητά τους να ζουν σαν άνθρωποι και μετά βλέπουμε τα υπόλοιπα. Τώρα, τι κάνει ο νεοφιλελευθερισμός όταν κυβερνάει? Ο νεοφιλελευθερισμός όταν κυβερνάει, και τον αναφέρω τον νεοφιλελευθερισμό για να μην λέω πολλά κόμματα και δεν έχει σημασία, διότι είναι μία λογική και ένα κοινό σχέδιο αυτό που είναι κυρίαρχο αυτή την περίοδο στην Ευρώπη. Όταν κυβερνάει, προσπαθεί να κάνει και σε επίπεδο κράτους αυτό που ξέρει, δηλαδή να διευρύνει τη δικιά του λογική. Τι κάνει? Τα λέω συνοπτικά. Παίρνει αποφάσεις από το κράτος και τις δίνει στις οικονομικές ελίτ, τις συνεπές. Γιατί στο κράτος, ακόμα και σε ένα διαλυμένο, πελατειακό, διεφθαρμένο, πείτε το όπως θέλετε, κράτος που είχαν οι αντίπαλοι μας οικοδομήσει το προηγούμενο διάστημα, είναι ένα κράτος που τύπης ή λιγότερο ή περισσότερο ουσιαστικά οι πολίτες έχουν λόγο. Ωραία. Ουσιαστικά μπορούσαμε να έχουμε λόγο για το τι είδους ΕΡΤ έχουμε. Μην κοιτάτε που η κοινωνία είχε αγοράσει τις αξίες και τη λογική του αντιπάλου και δεν ασχολούνταν κανείς με τα κοινά, με το τι δημόσια τηλεόραση θέλουμε. Ωραία. Και άρα δεν ασχολούνταν κανείς. Κανείς καταλαβαίνει, το τραβάω στα άκρα γιατί μπορεί κάποιος να μου πει ότι όχι, υπήρχε. Τέλος πάντων, καταλαβαίνετε τη γενική ιδέα. Παίρνοντας κάτι όμως από το κράτος, μία δημόσια επιχείρηση για παράδειγμα, οι αποφάσεις για το μέλλον της, την ανάπτυξή της, την λογική της κτλ. Δεν ανήκουν σε εμάς. Δεν ανήκουν, πώς να το πω, ό,τι και να κάνουμε. Δεν ανήκουν, είναι εκτός της σφαίρας επιρροής, ακόμα και αν δεν είχαμε ένα διεφθαρμένο ή ένα κακό κράτος ή μια απαρχή κοινωνία. Ωραία. Άρα ο αντίπαλος παίρνει από το κράτος επιλογές, παίρνει τμήματα των θεσμών ή των επιχειρήσεων ή οτιδήποτε άλλο που ήταν αυτό που λέγαμε στο δημόσιο τομέα και τα πάει στα χέρια των οικονομικών ελίτ. Ωραία. Συνεπές. Συνεπές επίσης είναι να χτυπήσει με σφοδρότητα όποιο κομμάτι και τομέα του κράτους εμφορείται από τη δικιά μας λογική. Για παράδειγμα το ασφαλιστικό σύστημα. Για παράδειγμα, έτσι. Το ασφαλιστικό σύστημα έλεγε, κατάκτηση μεταπολεμική, μεταδικτατορική, ότι κάθε γενιά δουλεύει για την προηγούμενη. Ωραία. Είναι καθολικό το σύστημα ασφάλισης, παρά τα προβλήματα, παρά τις χαμηλές συντάξεις, παρά το πιάτσικο στα ταμεία από τις διοικήσεις και δεν το κάνανε στοιχεία, το κάνανε για να. Τι κάνει αντίπαλος? Δηλαδή παίρνει ηγείται ενός κράτους με το οποίο διαφωνεί σφόδρα, το οδηγεί στην κατάρρευση και μετά το τσακίζει. Τσακίζει τα κομμάτια που έχουν την άλλη λογική, της αλληλεγγύης γενεών για παράδειγμα, για το ασφαλιστικό, της αλληλεγγύης γενικά για το δημόσιο σύστημα υγείας. Τι σημαίνει δημόσιο σύστημα υγείας? Σημαίνει ότι μια κοινωνία συντεταγμένα αποφασίζει ότι κανένας πολίτης δεν θα εξαρτάται δηλαδή από την οικονομική του επιφάνεια η πρόσβασή του σε βασικές.
Αυτά τα τσακίζει γιατί είναι από μια άλλη λογική, η οποία είναι διαφορετική από τη δικιά του. Κομμάτια του κράτους τα περνάει κατευθείαν στις οικονομικές ελίτ και μετασχηματίζει ό,τι παραμένει σε μια λογική ρύθμιση του ανταγωνισμού, προώθηση του κέρδους, αντιμετώπιση των δυσκολιών που βάζουν οι πολίτες και δεν αφήνουν τις επιχειρήσεις να προχωράνε κτλ. Κατά αναλογία, το δικό μας, ας το πούμε, η δικιά μας λογική, η δικιά μας μέθοδος διακυβέρνησης κάνει το ανάποδο. Τι κάνει, επιχειρεί να πάρει πίσω στο δημόσιο χώρο, δημόσιο τομέα, πείτε το πώς θέλετε, στρατηγικής σημασίας επιχειρήσεις ή άλλες αποφάσεις που ο αντίπαλος εκχώρησε στις οικονομικές ελίτ, επιχειρεί το μετασχηματισμό του κράτους ώστε να μην ρυθμίζει τον ανταγωνισμό και να επιδιώκει τη μεγιστοποίηση του κέρδους, αλλά να ρυθμίζει και να ενισχύει την συνεργασία των ανθρώπων μεταξύ τους, θα πω μερικά στοιχεία παραπάνω, και το δημοκρατικό τρόπο λήψης αποφάσεων για διάφορα ζητήματα. Και ταυτόχρονα, και αυτό είναι ένα πράγμα που πολλές φορές το ξεχνάμε, εκχωρεί κομμάτι των αποφάσεων σε άλλες συλλογικότητες και στην κοινωνία, αλλά στα υποκείμενα που εκείνη θέλει η κυβέρνηση της αριστεράς. Δηλαδή, αν μια νεοφιλελεύθερη κυβέρνηση δίνει στις οικονομικές ελίτ προνομιακή πρόσβαση στις αποφάσεις, μια αριστερή κυβέρνηση πρέπει να δίνει στα κοινωνικά της υποκείμενα, στις δικές της συλλογικότητες που τις δίνουν οι ίδιοι πολίτες, δυνατότητα να παίρνουν αποφάσεις και να οργανώνουν τα πράγματα οι ίδιοι. Αυτό συνήθως ξεχνιέται, αλλά είναι πάρα πολύ βασικό. Και γι' αυτό και η δουλειά της κυβέρνησης δεν είναι μια δουλειά που πρέπει να τη δούμε ξέχωρη από τη δουλειά που πρέπει να κάνει και το κόμμα αλλά και οι ζωντανές δυνάμεις της κοινωνίας στην αυτοοργάνωσή τους για να πάρουν πάνω τους κομμάτι και να διεκδικήσουν από μια κυβέρνηση που μπορεί να είναι διστακτική κομμάτι των αποφάσεων. Άρα λοιπόν η διεύρυνση της δικιάς μας λογικής σε επίπεδο κυβερνητικό περιλαμβάνει τρεις τομείς. Προσπαθούμε να πάρουμε πίσω αποφάσεις που έχουν εκχωρηθεί στις ελίτ, μετασχηματίζουμε τον τρόπο με τον οποίο λειτουργεί το κράτος και εκχωρούμε αποφάσεις στα υποκείμενα που θέλουμε εμείς. Ένα άλλο στοιχείο που θέλω να επισημάνω εδώ είναι ότι η φιλολαϊκή πολιτική κυβερνητική δεν είναι μια πολιτική που απλώς ικανοποιεί αιτήματα των πολιτών. Αυτό το έχουμε δει και ξέρουμε πού μπορεί να οδηγήσει και ξέρουμε και επίσης τις δυσκολίες σε μια τέτοια περίοδο όπως η σημερινή. Αυτό που εμείς προσπαθούμε ή μες στο κειμενάκι περιγράφεται ως μια πολιτική φιλολαϊκή, είναι η πολιτική που ενδυναμώνει τους πολίτες, που τους δίνει τη δυνατότητα να έχουν λόγο για τα πράγματα. Όχι μόνο, δηλαδή να συνεχίσουν να μην έχουν λόγο, αλλά μια καλή κυβέρνηση τους δίνει κάποια πράγματα ή τους ικανοποιεί κάποια αιτήματα. Δεν είναι αυτό μετασχηματισμός και του κράτους και της κοινωνίας. Μετασχηματισμός της κοινωνίας και αντιμετώπιση των πιέσεων που θα δεχτεί και μια κυβέρνηση από τις οικονομικές ελίτ, οι οποίες γνωρίζετε ότι όταν χάσουν ενδεχομένως την κυβέρνηση δεν θα καταθέσουν τα όπλα. Δηλαδή δεν θα σταματήσουν να αγωνίζονται για τη διασφάλιση ή την διαιώνιση της δικιάς τους κυριαρχίας σε διάφορους τομείς. Ο τρόπος για να μπορέσει μια κυβέρνηση ή μια πολιτική δύναμη να ανταπεξέλθει σε αυτή την πίεση είναι να μεταβιβάσει όσες γίνεται περισσότερες αποφάσεις στους πολίτες και στα υποκείμενα των πολιτών. Και αυτό διότι δημιουργεί εξισορροπητικούς μηχανισμούς. Επιτρέψτε να δώσω ένα παράδειγμα για να καταλάβετε τι σημαίνει μετασχηματισμός, ας πούμε, ενός τομέα του κράτους, ας πούμε. Εάν τις αποφάσεις παίρνει ένας υπουργός, καταλαβαίνετε ότι οι πιέσεις που θα δεχτεί ή ένας εισαγγελέας, να φέρω γιατί πήγα να πω για πιέσεις και για απειλές, ξέρουμε για πολλούς εισαγγελείς που δέχονται απειλές από διάφορα συμφέροντα, επειδή διερευνούν διάφορα θέματα. Ένας υπουργός ή μια κυβέρνηση που λειτουργεί όπως λειτουργούν όλες οι κυβερνήσεις, δηλαδή κρατώντας τις αποφάσεις στα χέρια λίγων, στην ηγεσία ή στην κορυφή της πυραμίδας, οι πιέσεις που θα δεχτούν είναι πάρα πολλές. Και η αίσθηση που θα δίνεται είναι της αδυναμίας πολλές φορές να ανταπεξέλθουμε. Πόσες φορές, όχι μόνο μια κυβέρνηση που θα έρθει, αλλά και αυτές οι κυβερνήσεις που είχαμε μέχρι τώρα και πριν το μνημόνιο, περνάνε ένα νόμο για διάφορους λόγους, ο οποίος πλήττει κάποια συμφέροντα. Και ξαφνικά αυτός ο νόμος δεν εφαρμόζεται ποτέ. Γιατί ποιος κρατικός υπάλληλος, σε ποια υπηρεσία και ποια διεύθυνση, ποιο υπουργείο θα πάει να σκοτωθεί με διάφορους τύπους οι οποίοι κομμάτι της επιχειρηματικής δραστηριότητας είναι και πράγματα τα οποία υπερβαίνουν την νομιμότητα. Ωραία.
Πώς το αντιμετωπίζετε αυτό? Τι κάνουμε, φοράμε πανοπλίες?